Για να νιώθετε σιγουριά πάντα και παντού, μία είναι η επιλογή. TSS Security. Εταιρεία συστημάτων ασφαλείας με πανελλαδική κάλυψη και πιστοποιημένα προϊόντα με εγγύησεις. Τοποθέτηση και συντήρηση συναγερμών με 24ωρη επίβλεψη από το κέντρο λήψης σημάτων της TSS Security με ενημέρωση προς όλους και διαχείριση μέσω των τηλεφώνων σας. Κάμερες καταγραφής. Πυρανίχνευση με αυτόματη πυρόσβεση. Πρόσβαση χώρου και GPS εντοπισμού οχημάτων. TSS Security. Ασφαλιστικές καλύψεις. Συνοδείες από τον εκπαιδευτή της ελληνικής αστυνομίας Τσιφλίδη Χαράλαμπο. Υπηρεσίες φύλαξης, περιπολιών, άμεσης επέμβασης και γραφείο ιδιωτικών ερευνών. Τηλέφωνα Θεσσαλονίκης 2314 062 158. Βέρειας 23310 27102. Κινητό 6937 226565 και στο www.tsspavlasecurity.gr.